Είμαστε ο Σταύρος και ο Χριστόδουλος. Και σήμερα θα κάνουμε λίγες βολτούλες, έτσι, πάνω από την πόλη στο GTA 5, πάνω από το Los Santos. Ένα λεπτό. Θα περνάμε μέσα από γέφυρες και θα κάνουμε διάφορα ακροβατικά. Εδώ θα βλέπετε την πόλη. Και ναι, ελπίζω να περάσουμε καλά. Εδώ είναι Το στάδιο. στάδιο. Στάδιο είναι. Δεν είναι στάδιο. Στάδιο είναι. Δεν είναι στάδιο. Τι είναι? Δεν είναι στάδιο, κάτι άλλο είναι. Άμα ξέρετε τι είναι εκείνο και παίζετε GTA, γράψτε μου στο comment τι είναι. Να ξέρετε δεν φαίνεται το map. Έχω το δει. Τι? Δεν βλέπουν το map. Τώρα το βλέπουν. Γιατί να κάνω, θέλω να είναι όλο, να μην βλέπουν. Ναι. Βλέπετε εδώ κάποιες μεγάλες περιπέτειες. Θα σας περάσουμε πάνω από το σπίτι του Μάικλ. Βασικά πάνω από το σπίτι του Φράγκλιν, να το δείτε. Ο οποίος είναι Το τσαντήρ. ο μαύρος. Μην το δεις τσαντήρα, αγόρι, μπορεί να έχει πάρα πολλές όμως. Και ας είναι μαύρος. Μην νομίζετε ότι οι μαύροι είναι Κατσίβελοι. και ότι δεν έχουν καθόλου χρήματα και ζητιανεύουν. Κάποιοι μαύροι, ας πούμε τώρα ο πρόεδρος της Αμερικής που ήταν φέτος, μαύρος είναι. Το ξέρω. Τα λέμε κάπου αλλού, αλλά ελπίζω όχι πάλι να πεθάνουμε. Τώρα μας πάει ο Χριστόδουλος στο αεροδρόμιο. Εγώ είμαι στην κάμερα. Και πάμε να δούμε το πόσο καλά θα δουλέψει. Αν βλέπετε εδώ κάτω είναι το map. Και ο Χριστόδουλος πρέπει να ακολουθήσει αυτή τη μοβ γραμμή. Και να πάει στο αεροδρόμιο. Δείτε εδώ πόσο υπέροχο είναι το πρόσωπο του αυτοκινήτου. Λοιπόν, βλέπετε και έτσι βλέπετε. Πόρε! Αφού έσπασε το τζάμι του. Ναι, πάρε και τίποτα. Gameplay. Παιδιά, ο Χριστόδουλος είναι ο καλύτερος οδηγός που έχω δει στο GTA 5. Εμένα είδατε εδώ πως το κολλητράκι μου. Τι είναι? Όταν έπαιζε εγώ δεν υπήρχε το μάξι. Δηλαδή? Γιατί δεν υπήρχε το μάξι? Ναι, γιατί δεν υπήρχε αμάξι, δεν κατάλαβα τι είναι. Επειδή τα τράκανε όλα. Αυτό το λέω. Δεν είχε αμάξια. Τι ώρα δεν υπήρχε, μισή ώρα και να βγει από την τρύπα. Α, δεν πήγα. Έλα γρήγορα. Συγγνώμη γι' αυτό, παιδιά. I'm so sorry from that. Όπα! Όπιστεν! Τι ρε, από άλλο. Ναι. Από εκείνον εκεί. Παιδιά, θα τα πούμε μόλις πάρουμε το αεροπλάνο και θα παίξω εγώ. Όπως βλέπετε, πήραμε το αεροπλάνο. Υπέροχα νέα. Πάμε να ξανασκοτωθούμε. Βασικά, ξέρετε τι θα κάνουμε. Θα σας δείξω τώρα, είδατε λίγο το Los Santos, εντάξει. Αλλά τώρα θα σας δείξω τον πιο ωραίο τρόπο για να πεθάνετε στο GTA. Λοιπόν, θα σας δείξω τους 3 καλύτερους τρόπους. Ο πρώτος είναι να πηγαίνετε ψηλά, ψηλά, ψηλά
Να πάτε να κάνετε προς τα κάτω και την ώρα που πάτε προς τα κάτω να γίνει 3, 2, 1. Βάλ το φτερό μέσα στο νερό. Και έτσι είναι ο πρώτος τρόπος. Θα δούμε και το δεύτερο. Τώρα. Ο δεύτερος καλύτερος τρόπος για να πεθάνεις είναι να πάτε όλο ευθεία με πολλή ταχύτητα. Όταν λέω πολύ, να πιάσετε 150 χιλιόμετρα. Όχι ότι τα λέει, αλλά λίγο σκεφτείτε ότι έχει ταχύτητα. Και κάντε αυτό, αλλά να πετύχει. Πάμε να το δοκιμάσουμε άλλη μια φορά με αυτό το μίνι κουπεράκι. Πω ρε φίλε, τον είδες πως τον τίναξα. Σαν να... Που μακάρι να είχα μια βόμβα ρε φίλε. Και πού να πας να χωράνεις βόμβα με 18 ευρώ. Αφού είσαι πλούσιος, 18 ευρώ έχεις. Έχεις, όχι έχεις. Άιτ. Ο δεύτερος καλύτερος τρόπος για να πεθάνεις, όπως είπα, είναι να τρέχεις πολύ γρήγορα και να μην πετύχει. Βασικά ξέρεις ποιος είναι ο δεύτερος τρόπος. Είσαι από πάπνο και πέφτεις στα ψήλα. Γιατί ρε φίλε να μην πεθαίνω, πριν που το έκανα πέθανα. Αλήθεια. Ορίστε, θα δείτε τώρα τρόπο. Τροπάρα. Είσαι εσύ εδώ φίλε μου. Ναι, είσαι εσύ εδώ. Εντάξει, είσαι εσύ εδώ. Κατάλαβες, εσύ εδώ είσαι, ναι. Ναι. Ωραία. Αφού είσαι εσύ εδώ, έρχεσαι μια από εδώ. Δεν είναι πολύ ψηλά. Έρχεσαι μια από εδώ, πάλι δεν είναι πολύ ψηλά. Πας μια εδώ, όπου πάλι δεν είναι πολύ ψηλά, αλλά πας και πέφτεις με το κεφάλι. Και αντίγεια. Αυτός είναι ο δεύτερος τρόπος. Τώρα εμείς θα μπούμε στο online για να σας δείξουμε τον τρίτο τρόπο. Το επόμενο βήμα είναι να πάτε σε ένα μαγαζί με όπλα. Τώρα είμαστε online για όσους ενδιαφέρεστε. Που φίλε, ακούστηκε πολύ καλά. Ναι. Για όσους ενδιαφέρεστε, είμαστε online αυτή τη στιγμή. Αναρωτιέστε βασικά. Και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε σε ένα κατάστημα with guns, με όπλα, και να πάρετε μια GG grenade. Μια grenade ρε. Τι είναι grenade? Δεν ξέρω. Ο Χριστόδουλος εδώ παιδιά έχει πάρει lower, δεν ξέρει τι είναι grenade. Δεν έχω πάρει. Έλα τι μας είπες. Τέλος πάντων, εγώ σε 2 χρόνια πάνω όμως. Τέλος πάντων, grenade είναι, πώς θα το πω ρε φίλε, πώς το λες στα ελληνικά, χειροβομβίδα. Και θα πάμε να αγοράσουμε χειροβομβίδα, εμείς οι πανέξυπνοι, για να πεθάνουμε, να σας δείξουμε έναν υπέροχο τρόπο για να πεθάνετε. Xbox One Controller. Με το που είπα, οι μπαταρίες του τελείωσαν! Λοιπόν, σταματάμε το βίντεο και τα λέμε στο Gun Shop. Λοιπόν, Φτάσαμε στο Gun Shop. Πείτε τι θέλετε, τι θες να προσθέσεις. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο Gun Shop. Αυτό ήθελα να πω. Γεια σου ρε φίλε. Πώς πάει πες. Λοιπόν, επειδή έχουμε και λίγα λεφτά, 9 χιλιάρικα μόνο. Είναι πολύ λίγα για το online, το ξέρω. Πήρα πολλά πράγματα. Θα πάρουμε Vistage Pistol. Ωραίο φαίνεται. Ένα οπλάκι, by the way. Μείον 33 ευρώ. Sticky bomb. Πάμε, παίρνουμε μια proximity bomb. Βασικά πολλές pipe bombs, proximity bomb. Και θα πάρουμε και μια κανονική grenade. 2, 3, 4, 5, έτσι.
Ναι, αυτό ήθελα να δούμε. Και θα σας δείξω και έναν υπέροχο τρόπο για να σκοτώσετε αυτόν που έχει το gunshot. Λοιπόν, παίρνεις μία, όχι tear gas, μία τέτοια. Grenade. Κανονική. Του τη ρίχνεις εκεί μέσα. Βασικά, ξέρεις ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος? Να του ρίξεις μια σφαίρα, να μην πεθάνει, να πάρεις την πόμπα σου. Μα! What the? Αυτός ήταν ο τρίτος τρόπος για να πεθάνεις και θα πάμε να σας δείξω τον τέταρτο. Είπες μόνο 3 τρόπους. Γιατί να μην δείξουμε και έναν τέταρτο? Ο τέταρτος τρόπος, άμα αναρωτιέστε ποιος είναι, αναρωτιέστε, λοιπόν, θα ρίξεις μια προξύμη εκεί, θα περάσεις. Πώς και δεν έσκασε ρε? Όταν την πατάτε σκάφτει. Και μέσα στο νερό. Όχι μέσα στο νερό. Τι ρε, καλά, θα τη βάλω λίγο πιο εκεί. Θα τη βάλω λίγο πιο εκεί, παιδιά. Να είναι μέσα στο νερό. Εδώ δεν ήμασταν και πριν. Ναι, ναι. Πάμε προξύμη mine. Κατεβαίνουμε. Κάνε μια γλίστρα. Ιαχ. Εδώ. Λοιπόν, θα τη βάλω εκεί ακριβώς. Θα περιμένω. Περιμένω. Ω, ναι. Πάλι δεν μπήκε. Λοιπόν, πάμε άλλη μία ρε. Πάμε μια τελευταία. Τσεκάρετε που θα τη ρίξω. Θα τη ρίξω. Α, tear gas, τι είναι αυτό? Αυτή η grenade είναι. Αυτή άλλη. Από αυτή λογικά δεν νιώθω. Όχι νιώθω. What? Μας τελείωσαν. Τέλος πάντων, ρίχνεις μια tear gas στο εδώ. Έρχεσαι κι εσύ. Γιατί δεν πληροφάω ρε? Μήπως είναι καπνογόνο? Ναι, καπνογόνο. Αυτός ήταν ο καλύτερος τρόπος για να πεθάνεις, νομίζω. Κάντε ένα like, μια εγγραφή κάτω στο κανάλι και μέχρι το επόμενο μας βίντεο. Bye.